Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε το ωραιότερο σταφυδόψωμο που έχετε δοκιμάσει ποτέ. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Από τις πιο εύκολες συνταγές που μπορείτε να φανταστείτε, έτσι, γίνεται και στο μίξερ, γίνεται και στο χέρι. Θα βάλουμε 600 γραμμάρια γάλα, 3 φακελάκια μαγιά, 150 γραμμάρια με 170 ζάχαρη, 150 με 170 γραμμάρια ζάχαρη, μπορείτε να αυξήσετε κιόλας. Έτσι, εγώ βάζω 150 γραμμάρια, 2 κρόκους και ένα ολόκληρο αυγό. Τα ασπράδια από τους 2 κρόκους θα τα φυλάξουμε για την επάλυψη. Μία κουταλιά της σούπας κανέλα. Ανακατεύουμε. Ένα κιλό αλεύρι για τσουρέκια σκληρό. Εάν βάλετε για όλες τις χρήσεις θα χρειαστεί να βάλετε περίπου 100 με 200 γραμμάρια επιπλέον. Έτσι, γίνεται και με για όλες τις χρήσεις. 100 γραμμάρια σπορέλαιο και 1 με 2 κουταλιές του γλυκού αλάτι. Τα ζυμώνουμε όλα μαζί για 3-4 λεπτά να έχουμε μια ωραία ζύμη. Μας είναι έτοιμη. Ψεκάζουμε λίγο ένα μπολ με σπορέλαιο. Εντάξει. Θα πάρουμε τη ζύμη μας. Βλέπετε έχουμε μια ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια μας. Λοιπόν, τη σκεπάζουμε και την αφήνουμε να φουσκώσει μέχρι να διπλασιαστεί σε όγκο. Εντάξει. Εδώ έχω 300 γραμμάρια σταφίδα μαύρη, στην οποία έχω βάλει, την έχω καλύψει με ζεστό νερό και τις έχω αφήσει να φουσκώνουν. Έτσι. Μπορείτε να βάλετε στην συνταγή μας από 200 έως 300 γραμμάρια σταφίδα ανάλογα πώς θέλετε να τη βρίσκετε. Λοιπόν, περιμένουμε να φουσκώσει και θα τα πούμε σε λιγάκι. Λοιπόν, η ζύμη μας όπως βλέπετε έχει διπλασιαστεί. Θα κόψουμε σε κομμάτια 85 με 90 γραμμάρια. Έτσι, θα βγουν γύρω στα 24 κομμάτια για να καλύψουμε ένα ταψί. Κόψαμε τα ζυμαράκια μας 85 με 90 γραμμάρια. Έτσι, μας βγήκανε 24 κομμάτια. Ανοίγουμε λίγο με το χέρι μας όσο μπορούμε. Θα βάλουμε λίγη σταφίδα. Θα κλείσουμε. Λοιπόν, κλείσαμε τη σταφίδα μας μέσα. Λοιπόν, το πρώτο μπαλάκι μας είναι έτοιμο. Το βάζουμε σε ταψί με λαδόκολλα. Πάμε να ανοίξουμε ένα επόμενο να σας δείξω. Βλέπετε, ανοίγει πάρα πολύ εύκολα. Το μόνο που θέλω είναι να αφήνετε λίγο τη ζύμη σας να ξεκουράζετε. Κλείνετε ακανόνιστα το ζυμαράκι. Αυτό τώρα που θα φουσκώσει θα πάει σταφίδα παντού. Λοιπόν, εντάξει, σας δείχνω άλλο ένα. Ανοίγουμε το ζυμάρι με τα δάχτυλά μας.
Εδώ είναι ελεγχόμενες οι σταφίδες έτσι όπως τις βάζω εγώ. Αν τις βάλετε όλες στο ζυμάρι, κάποιες θα πάνε σε κάποιο κομμάτι περισσότερο, σε κάποιο κομμάτι λιγότερο. Ενώ εδώ έτσι ελέγχεται. Εντάξει, λοιπόν κλείνουμε εδώ, απλά το κλείνουμε ακανόνιστα. Και τώρα το μαζεύουμε, το κάνουμε ένα μπαλάκι και έτοιμο. Κατά αυτόν τον τρόπο θα κάνω και όλα τα υπόλοιπα. Θα τα αφήσετε τουλάχιστον 20 λεπτά να ξεκουραστούν, έτσι, και θα τα περάσουμε μετά με αυγό. Αφήσαμε τη ζύμη μας και ξεκουράστηκε για 20 λεπτά. Και τώρα θα πάρουμε το ασπράδι που είχαμε φυλάξει από τους δύο κρόκους που ρίξαμε στη ζύμη μας και θα αλείψουμε. Ανάβουμε το φούρνο μας 160 βαθμούς αέρα ή 170 αντιστάσεις. Τον περιμένουμε να προθερμανθεί για να βάλουμε για ψήσιμο. Έτσι, αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και λίγο σουσάμι. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο αφού τα λείψουμε όλα. Τα σταφίδοψωμά μας είναι έτοιμα. Κοιτάξτε πώς έχουν γίνει φανταστικά. Να τα φτιάξετε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Ό,τι θέλετε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!